Λοιπόν, υπάρχουν διάφοροι τρόποι για να στηρίξετε τις ντοματιές σας. Εγώ θα σας δείξω το τι έχω κάνει εγώ. Έχω κάνει μια κατασκευή, τη λεγόμενη κρεβατίνα. Την έκανε ο πατέρας μου παλιά, την κάνω και εγώ τώρα. Η κατασκευή αποτελείται από καλάμια και τάβλες από παλιές παλέτες που έχω βρει. Έχω κόψει καλάμια, τα έχω καθαρίσει και τις τάβλες, έχω κόψει τάβλες από παλέτες παλιές. Έχω κάνει λίγο μητερές στις άκρες για να τις καρφώσω. Και έχω ξεκινήσει έτσι. Έχω κάνει το σκελετό. Δίπλα κάνω και μια άλλη σειρά δίπλα για να σας δείξω έτσι πως περίπου ξεκινάει. Έχω κόψει τις τάβλες, έχω κάνει λίγο μητερές στις άκρες με το τσεκούρι και έτσι έχω καρφώσει. Και πάνω σε αυτές τώρα θα στηρίξω τα καλάμια. Κάθε πλευρά έχει 3 σειρές καλάμια και ενδιάμεσα βάζω πιο κοντά καλαμάκια. Τώρα όσον αφορά από διαστάσεις, αυτό τώρα είναι περίπου στα 60 πόντους ύψος και το φάρδος είναι περίπου στους 40 πόντους. Έχω βάλει και το σκηνάκι αυτό για να με βοηθήσει έτσι να βλέπω λίγο τα όρια μου που είμαι. Και αφού έχω έβαλα αυτές τις τάβλες, τα στηρίγματα ας πούμε έτσι τα κεντρικά από τις παλέτες, θα αρχίσω να δίνω τα καλάμια μου στα πλαϊνά με σύρμα. Εντάξει, είναι λίγο πολύπλοκη η κατασκευή, είναι λίγο μπελαλίδικη, αλλά πρέπει να σ' αρέσει αυτό που κάνεις. Εγώ αγαπώ τα φυτά μου, γι' αυτό το κάνω. Αλλιώς δεν θα ασχολιόμουν καν. Πρέπει να σ' αρέσει για να το κάνεις αυτό. Θα μπορούσα να βάλω πλέγμα ή κάποια άλλα στρίγματα μεταλλικά, αλλά δεν θέλω να τα... Θα γινόταν η δουλειά βέβαια, αλλά εγώ δεν θέλω να τα χρησιμοποιήσω. Και η ντομάτα πιστεύω ότι τα θέλει, γιατί το καλοκαίρι αυτό θα σεματάει και προσπαθεί και η ίδια να τα αποφύγει. Έτσι, αυτά τα μεταλλικά στρίγματα. Δεν θέλω. Αν αυτός ο τρόπος είναι έτσι παραδοσιακός τρόπος, ας το πω έτσι. Έτσι πιο εμένα μου αρέσει περισσότερο. Λοιπόν, αυτή είναι η κατασκευή, όπως τη βλέπετε εδώ. Αφού βάλω τα πλαϊνά τις 3 σειρές από κάθε πλευρά και τις δώσω με σύρμα, ενδιάμεσα στις ντομάτες βάζω ένα καλαμάκι. Ανάμεσα στις ντομάτες βάζω ένα καλαμάκι. Συνεχίζω στην επόμενη σειρά άλλο ένα καλαμάκι, άλλο ένα καλαμάκι. Έχω βάλει εδώ ακόμα ένα στρίγμα έτσι, καλάμι, εδώ. Να το ενισχύσω λίγο. Εντάξει, δεν είναι και πολύ ευθεία, εντάξει, δεν με πολύ πειράζει με αυτό. Η δουλειά πάντως θα γίνει, δεν χρειάζεται να το κάνετε και τελείως αλφαδιασμένο. Και εδώ είναι το επόμενο που έχω κάνει, μάλλον που ξεκινάω να κάνω τώρα. Απλώς έτσι το έχω αφήσει έτσι για να σας δείξω πως περίπου γίνεται. Και θα το συνεχίσω σε λίγο. Αυτά. Ελπίζω να σας βοήθησα λίγο. Ποιος θέλει να επιχειρήσει να το κάνει, το εύχομαι καλή επιτυχία. Ευχαριστώ.